Με λένε Δίνα Παναγιωτοπούλου, μένω στον Άγιο Δημήτριο και ξεκίνησα να κάνω μια ακτινογραφία γιατί πονούσε το πόδι μου. Στην ακτινογραφία μου είπε ο γιατρός ότι έχω οστεοπόρωση. Ξεκίνησα να το ψάχνω και να πηγαίνω σε διάφορους ορθοπαιδικούς να δω τι μπορώ να κάνω. Οι ορθοπαιδικοί μου σύστησαν μια αγωγή την οποία προσπαθώ να είμαι σωστή. Ο σύλλογος πόσο σας βοήθησε? Ο σύλλογος με βοήθησε. Ο σύλλογος με βοήθησε πάρα πολύ με τις γυμναστικές, με τις ασκήσεις αυτές που μας κάνουνε, με όλα αυτά που μας λένε. Πάρα πολύ. Είχα πολύ μεγάλη βοήθεια. Και έχω βέβαια. Ελληνικός Σύλλογος Υποστήριξης Ασθενών με Οστεοπόρωση. Μάθετε για την οστεοπόρωση και ελάτε μαζί να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη. Πληροφορίες στα τηλέφωνα 210 80 18 123, 210 62 80 698 και στην ιστοσελίδα www.osteocare.gr.